Δύο λόγια για το τιμόνι μας. Όταν θα ταξιδεύουμε, τα χέρια μας θα βρίσκονται πάνω στο τιμόνι, όπως ακριβώς είναι οι δείχτες του ρολογιού, όταν αυτό δείχνει 10 και 10. Από αυτήν την θέση μπορούμε άνετα και με ευχέρεια να χειριζόμεθα το τιμόνι μας και με ασφάλεια επάνω στις στροφές. Αυτή λοιπόν είναι η σωστή θέση. Αυτή είναι λάθος, όχι τα χέρια εκεί. Και αυτή η θέση είναι λάθος. Ποτέ δεν θα κρατάμε το τιμόνι μας έτσι, διότι μπερδεύονται οι αισθήσεις, με αποτέλεσμα να μην ξέρουμε και να μην καταλαβαίνουμε πόσο τιμόνι πρέπει να στρίψουμε. Από αυτήν λοιπόν την σωστή θέση θα οδηγούμε το αυτοκίνητό μας χωρίς ποτέ να το σφίγγουμε. Πάντα θα το κρατάμε απαλά. Ακόμη και στην ευθεία που πηγαίνουμε, πάντα το τιμόνι θέλει κάποιο παίξιμο. Και όταν θα στρίβουμε, έτσι θα αλληλοεπικαλύπτονται τα χέρια επάνω στο τιμόνι, ώστε να έχουμε απόδοση στο τιμόνι μας, στη στροφή μας, και σιγουριά κατά την στροφή. Έτσι λοιπόν θα αλληλοεπικαλύπτονται πάντοτε τα χέρια μας επάνω στο τιμόνι. Επιπλέον δε, η συμπεριφορά αυτή βοηθάει στο να αποβάλει ο μαθητής το αρχικό κατά την εκπαίδευσή του σφίξιμο.